Track 1. Εισαγωγή. Audiobook. Mea culpa, σειρά θέατρο. Διάρκεια 72 λεπτά. Ο σχεδιασμός των ηχητικών βιβλίων που δημιουργεί το στούντιο Amid ακολουθεί τις βασικές προδιαγραφές της πλατφόρμας σχεδιάζοντας για όλους. Και στο CD περιλαμβάνονται όλες οι πληροφορίες και η ηχητική απόδοση των εικόνων της έκδοσης. Track 10. Οι συντελεστές και οι ηθοποιοί μιλούν για το Mea culpa. Είμαι η Νατάσα Μποζίνη και στο ηχητικό βιβλίο Mea culpa ο ρόλος μου μάλλον ήταν της γέφυρας ανάμεσα στον συγγραφέα, τον παραγωγό, εσάς και της σταθερής επιθυμίας, οπότε υπάρχει ένα βήμα για να πούμε κάτι κατά των διακρίσεων, όλων των διακρίσεων και υπέρ των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, το εξαντλούμε. Ένα τέτοιο βήμα θέλω να πω ότι μου έδωσε ο Μιχάλης Αβραμίδης και οι ηχητικές εκδόσεις Studio Amid, που από την πρώτη τους παραγωγή δέχτηκαν και συμπεριέλαβαν στα ηχητικά τους βιβλία πολλούς από τους κανόνες της διεθνής πλατφόρμας σχεδιάζοντας για όλους ή καθολικού σχεδιασμού, όπως λέγονται. Είναι κάποιες πλατφόρμες που ενώ στο εξωτερικό είναι αρκετά διαδεδομένες και επιτρέπουν στο σύνολο των πολιτών να μπορέσουν να παρακολουθήσουν, να ακούσουν ένα έργο ψυχαγωγίας, ενημέρωσης. Στην Ελλάδα όχι απλώς δεν είναι καθόλου διαδεδομένο, είναι και πάρα πολύ δύσκολο να το περιγράψουμε, γιατί ποτέ δεν έχουμε σκεφτεί ότι στην ενημέρωση και στην ψυχαγωγία έχουν δικαίωμα όλοι οι πολίτες. Επίσης ποτέ δεν έχουμε σκεφτεί ότι κανένας μας δεν έχει κάνει καμία σύμβαση για την υγεία του και με κανέναν τρόπο δεν μπορεί να είναι βέβαιος ότι την επόμενη μέρα δεν θα αποκλειστεί και ο ίδιος από την ενημέρωση, την ανάγνωση ή την ακρόαση. Με αυτό το σκεπτικό δεν μπορούσαμε να αγνοήσουμε το έργο ενός νέου δημιουργού, του Κωνσταντίνου Ρόδη. Το κυοφορούσε επί πολλά χρόνια, ή μάλλον κυοφορούσε την πικρία του για τον κοινωνικό αποκλεισμό ενός αγαπημένου προσώπου από το περιβάλλον του για πολλά χρόνια. Αυτή την πικρία την αποτύπωσε σε ένα χαρτί. Βλέπετε, η νοητική υστέρηση και οποιαδήποτε μορφή αναπηρίας καταστρέφουν αυτή την πλαστική εικόνα του τέλειου, στην οποία έχουμε θυστεί και προσπαθούμε και να μοιάσουμε. Σε αυτήν την προσπάθεια βέβαια κρύβουμε, αγνοούμε, προσπερνάμε ό,τι χαλάει το πλασματικό στερεότυπο. Ταυτόχρονα όμως κακοποιούμε τα ανθρώπινα δικαιώματα και υπονομεύουμε και τα δικά μας. Παράλληλα υποβαθμίζουμε και την υποχρέωση για κοινωνική υποστήριξη ισότιμη όλων των πολιτών. Τα αυτονόητα γίνονται δυστυχώς αιτήματα αγώνων. Με αυτό το σκεπτικό, το έργο του Κωνσταντίνου Ρόδη είναι ένα... Sample complete. Ready to continue?